Γεια σας. Έμι. Εδώ γράφει η Αμαλία. Ναι, απλώς από μικρή με φωνάζουν Έμι. Μάλιστα. Εγώ δεν σε φωνάζω Αμαλία πάντως. Όπως νομίζετε. Αυτό το ιδιαίτερο, αλλά στους τυφλούς, ο μονόφθαλμος. Τις ερωτήσεις που θα δώσω ένα φωτογραφείο τύπου της μελέτησες καθόλου? Ναι, έριξα μία ματιά. Υπάρχει κάποια που να σε δυσκόλεψε? Κάνα δυο. Ποια σε δυσκόλεψε περισσότερο για να ξέρω να μην τη ρωτήσω? Δηλαδή, άμα σας πω, δεν θα με ρωτήσετε? Όχι. Επειδή σε συμπάθησα. Λοιπόν, υπάρχει κάποια? Ναι, η 22. Ποια είναι η θέση της σύγχρονης Ελληνίδας στη σημερινή κοινωνία και πόσο πιστεύετε ότι έχει αλλάξει τα τελευταία χρόνια? Αυτή? Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, ποια είναι η θέση της Ελληνίδας και πόσο πιστεύεις ότι έχει αλλάξει τα τελευταία χρόνια? Αυτή. Είσαι κουφή? Όχι. Δηλαδή, αυτό μου το ρωτάτε τώρα? Εντελώς. Λοιπόν, σ' ακούω. Η σύγχρονη Ελληνίδα έχει κάνει πολύ μεγάλα βήματα πρόοδου στη σημερινή κοινωνία. Ασχολείται με την πολιτική, που είναι πολύ βασικό για μια γυναίκα να έχει τη δική της φωνή στη Βουλή και κάνει δουλειές που παλιότερα δεν μπορούσε να κάνει. Οι γυναίκες στη χώρα μας έχουν καταφέρει να αλλάξουν αρκετά πράγματα τα τελευταία χρόνια. Συμμετέχουν στα κοινά και έχουν αποκτήσει αξιώματα που κάποτε ήταν ουτοπικό ακόμη και να τα σκεφτούν. Αλλά δεν πιστεύω πως το χάσμα ανάμεσα στα δύο φύλλα έχει γεφυρωθεί στην Ελλάδα, ειδικά αν αναλογιστούμε στην κατάσταση που επικρατεί σε άλλες χώρες της Ευρώπης και κυρίως στη Σκανδιναβία, όπου οι γυναίκες έχουν ακριβώς τα ίδια δικαιώματα με τους άντρες, αν όχι και περισσότερα. Δεν νομίζω να το ξαναπούμε. Όχι, ευχαριστώ πολύ. Τι είπες? Πότε? Τώρα, τι μου είπες? Σας ευχαρίστησα για τα τόσο καλά λόγια που είπατε. Καλά, καλά πήγαινε. Γεια σας. Στο καλό. Η επόμενη. Τι έγινε, Αμάλια? Πώς πήγε? Πολύ καλά. Αλήθεια? Τι σε ρώτησαν? Για τη σύγχρονη Ελληνίδα. Σε ρώτησαν για τη σύγχρονη Ελληνίδα και πήγε πολύ καλά? Ναι. Είσαι σίγουρη? Ναι. Και μάλιστα μου είπαν ότι σε μία εβδομάδα θα βγουν αποτελέσματα. Μπράβο, Αμαλία. Ευχαριστώ. Εσείς τι κάνετε εδώ? Στην τραπέζι παίζουμε. Θα είστε το σχολείο μαζί?